Βικτόρια. Εγώ είμαι. Από Μυτιλήνη. Και συγκεκριμένα από Καλονή. Όχι. Αν και Καλονή, δεν είμαι από την Καλονή. Και εδώ θα κάνεις Ένα μονόλογο, θα παρουσιάσω, κωμικό μονόλογο. δικό σου. Εσύ το έχεις γράψει? Όχι. Είναι ένα κείμενο του Ντάριο Φω. Δεν πληρώνω, δεν πληρώνω. Όχι. Όχι, κάτι άλλο. Πληρώνω. Λέει, θα πληρώσω, κύριε. Βικτόρια Σαμοθρακιώτη από τη Μυτιλήνη, είσαι έτοιμη να μπεις μέσα? Είμαι έτοιμη. Να τραγουδήσεις θεατρικό τραγούδι και μονόπρακτο. Και 1, 2, 3, έφυγες! Τι μέρα κι αυτή, Χριστέ μου. Τρελοκομείο. Ξεκίνησε πρωί-πρωί με ένα γερό καυγά με τον άντρα μου για το πώς είχαμε κάνει έρωτα το προηγούμενο βράδυ. Είχαμε κάνει. Τρόπος του λέγειν είχαμε. Είχε κάνει. Μόνος του. Καταλαβαίνετε. Εγώ κλασικά είχα μετρήσει ως το 21. Τα τελευταία 2 χρόνια μετράω πάντα όταν κάνουμε έρωτα με τον άντρα μου. Συνεχίζει. Αγκάθεκτη. Στις 6:30 όμως, όταν το πιτ του λορογιού το ξυπνά. Σκάθε. Σιλάνς, βρε, σιλάνς. Έχω που έχω η γυναίκα τον καημό μου. Σκάστε, εκφράστε τον καλλιτέχνη. Θυμίζει αρχαίο ελληνικό θέατρο. Όταν φώναζαν οι θεατές, Στις εκφραζόντουσαν. 6:30 όμως. Δύσκολα τα πράγματα. Εντάξει, να σου πω κάτι. Στο θέατρο κλείνεις το κινητό και σέβεσαι αυτόν που μιλάει. Το ξέρω, εγώ το λέτε. Ναι, αλλά άμα γίνει κάτι, δεν σταματάμε να παίζουμε όμως στο θέατρο. Εντάξει. Μην δίνετε Είναι δικό σημασία. σας το λάθος. Στις 6:30 όμως. Συνεχίστε. Όταν το πιτ του ηλεκτρονικού μου ρολογιού λες το όλες έχουμε. ξυπνά, εγώ εκεί. Να το μάτι μου, γαρίδα. Τον κοιτώ και του ξερνώ όλα όσα μάζευα μέσα μου τα τελευταία χρόνια. Θα σου ανοίξω ένα μπουρδέλο μπροστά στην τράπεζα που δουλεύεις. Ορίστε. Θα στηθώ στο πεζοδρόμιο με μια ταμπέλα κόσινα πάνω από το κεφάλι μου που θα γράφει. Να ακούσουμε το τραγούδι. Α, τώρα κάτι γίνεται. Εγώ πήρε το είμαι κοινό. η νέα γυναίκα που θα καπνίζω και θα σφυρίζω. Κάθε μια μας αξίζει για 10. Δεν δίνω για άντρα Να παρά. Κάθε μια μας αξίζει για 10. Σε εμάς το λέτε. Έχει καλό. Έναν παρά. Τέλειωσε. Παπάρα. Έβγε. Ήτανε φάλτο. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Φάλτσο όταν δεν πειράζει. Σε σηκώσατε το πλήθη, καθώς βλέπετε. Αντιφατικές οι απόψεις. Σημασία έχει ότι ο καλλιτέχνης κατάφερε να φτάσει μέχρι το τέρμα, μέχρι το φινάλε. Εντάξει. Λοιπόν, ερασιτέχνης. όχι, κάτσε. Βικτωρία. Έχεις πρώτα πολύ Για 2 κουράγιο, λεπτά είναι και γιατί θέμα σε ένα εδώ. αρνητικό κλίμα ολοκλήρωσε την παράσταση. Έχεις ένα πολύ ενδιαφέρον πρόσωπο. Το πρόσωπό σου γράφει. Όποιος σε δει, σε θυμάται. Δεν έχεις καθόλου τεχνική. Ανεβάζεις συχνά κοκοράκια, το οποίο είναι δυσάρεστο σαν άκουσμα. Ως ηθοποιός θέλεις πάρα πολύ δουλειά. Αλλά έχεις την πρώτη ύλη. Αν την ξαναδείς θα τη Νομίζω ότι άμα θυμάσαι. έχεις το ψώνιο, μπορεί να κάνεις τα πάντα. Μπορώ να πω κάτι. Εγώ έρχομαι εδώ ως ερασιτέχνης. Γνωρίζω ότι αυτό που έχω είναι πάρα πολύ ακατέργαστο ακόμα. Και θα ήθελα πάρα πολύ τώρα στη ζωή μου, έστω και στα 28 μου, να πάω σε μια δραματική Τι σχολή. έστω, τι λες. Άλλοι γίνανε ηθοποιοί στα 50 και στα 60. Δεν λέει αστιεύεται. Εδώ Αυτό. πέρα είμαστε με το ένα πόδι στον τάφο και ακόμα κάνουμε σχέδια για το μέλλον. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να γίνεις ηθοποιός? Ναι, το νιώθω αυτό το πράγμα από μέσα μου. Για κάποιους λόγους, για κάποιες συνθήκες, δεν το έκανα ποτέ. Τραγουδίστρια μη γίνεται. Αν με περάσετε, την επόμενη φορά θα έρθω με τον καβαρέ. Λάιζα Μινέλη.
Θα την περάσουμε οπωσδήποτε. Σήμερα ανοίξατε ένα μπορτέλο, στο επόμενο θέλετε να ανοίξετε ένα καμπαρέ. Ναι, γιατί. Να Πέρασε ψηφίσουμε. την για μένα, σε παρακαλώ. Γιατί η Μανολίδη δεν μου την περάσει. Αποκλείεται. Ψηφίζω Ευτυχώς, εγώ όχι. δεν θα το αντέξω άλλο αυτό. Ηλία, σ' αγαπώ, σε εκτιμώ, ήδη σου έχω κάνει μια χάρη σήμερα, δεν μπορώ να κάνω παραπάνω. Ψηφίζω όχι. Το καμπαρέ θα το δώσω. Αλλάζω γνώμη, θα την περάσω. Μπράβο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρτα μωρή άρρωστη, να. Γυναίκες. Το άλλο. Με τα καλύτερα μου χρόνια. Ευχαριστούμε πολύ, μαντάμ. Το πουλό. Θα σας ξαναδούμε. Περάσαμε. 2-1 είναι η ψήφη. Με μάχη μου. Και της κυρίας Μανολίδου. Γεια. Βικτόρια, τα κατάφερες, Εντάξει. Πέρασες. Στο τσάκι, δηλαδή στο 90 έγινε. Αυτό ήταν ένα θετικό. Έχεις ξαναζήσει αντιδράσεις από τον κοινό? Τέτοια αντίδραση όχι. Ναι.